Διονύση πάνω και έτσι. Το πλήρωμα 3 την απόχει έτσι. Πλάκα τραβάει ο μαλάκας. Δεν τραβάει ο μαλάκας πολύ. Δεν τραβάει πολύ. Αυτό να μπορεί γιατί τραβάει πολύ τώρα. Περίμενε μεγάλο. Πρόσχε, μαγιάτικο καλό είναι. Πρόσχε, μη σου τραβήξει πολύ. Έλα, φύγε. Άντε μπράβο, έλα, μάτωσε. Μάτωσε. 2 μέρες έτσι. Μαγιάτικο είναι. Σιγά και τα φρένα λάσκαρη κάπου φρένα. Από εδώ θα γίνει. Πήρε, μπράβο. Μαγιάτικο, έλα πάμε πάλι, άλλο μαγιάτικο, σιγά. Έλα Νίκ, βγάλ' το, κάνε κράτη. Δεν ζωήσεις πολύ. Λανουδάρα είναι, όχι μελανουδάρα. Λανουδάρα, έλα, φέρ' το κοντά, έλα, μην το βγάλω. Νάτος. Φέρ' το κοντά. Μην το ζωήσεις, περίμενε. Μπράβο. Μπράβο, μάδα. Πρόσχε, Πώς έχω εγώ, πώς εσύ. πάμε μέσα. Έλα, τσίκιν μας.